Το 95, τη χρονιά που παίχτηκε στους σινεμάδες η κόκκινη του Κισλόφσκι. Μάλιστα. Βέβαια κάποιες τηλεοπτικές εμφανίσεις είχαν αρχίσει από το 93. Το 93, τι μου λες? Τότε παίχτηκε η μπλε του Κισλόφσκι. Ναι. Λοιπόν, ήθελα να πω ότι... Φέτος πού θα σε χαρούμε, βρε? Φέτος είπα να κάνω ένα μικρό τηλεοπτικό διάλειμμα, αλλά θα είμαι στο θέατρο μαζί με τον Βλάση Μπονά, τον Κώστα Σπυρόπουλο. Γεια σου, Κώστα. Και τη Μελίνα Μποτέλη στο έργο Blood Brothers, αδέλφια εξαίματος δηλαδή, στο θέατρο Broadway. Θέατρο! Και η Ζηλή Ντελμπή, ξέρεις, από την άσπρη του Κισλόφσκι, και αυτή θα κάνει θέατρο φέτος. Μπράβο το κορίτσι. Αχ, κορίτσι, τώρα που πες κορίτσι. Για πες μου, βρε, για τα κορίτσια της ζωής σου. Να μέναμε καλύτερα στο θέατρο. Άστα αυτά. Πάμε σε πιο σοβαρά θέματα. Είσαι ένας άντρας που αρέσει πολύ στις γυναίκες. Για πες μου για τις σχέσεις σου. Κοίτα μωρέ, οι σχέσεις γενικότερα των ανθρώπων δηλαδή έχουν γίνει πολύ περίπλοκες. Βέβαια, είναι απρόβλεπτες οι διαδρομές του έρωτα. Παρακαλώ. Τα ίδια δεν τράβηξε και ο κακομοίρης ο Τραντινιάν στην κόκκινη του Κισλόφσκι. Πες το ψέματα. Αλήθεια, εσύ έχεις ταλαιπωρηθεί από τις γυναίκες? Όχι όπως ο Τρεντινιάν στην κόκκινη του Κισλόφσκι. Μάλιστα, για πες μου τώρα πόσος έχει παρασύρει αυτό το κυνήγι της επιτυχίας και του χρήματος? Καμία σχέση με τον Ζμπίγνιου Ζαμακόφσκι στην Λευκή του Κισλόφσκι. Μάλιστα. Και τώρα τι σκέφτεσαι να κάνεις? Και τώρα σκέφτομαι να φύγω, αλλά ακριβώς όπως έφυγε η Ζιλιέτ Μπινός στην μπλε του Κισλόφσκι. Αντίε.